Κάνω αυτή τη σειρά βίντεο προκειμένου να σας δείξω τα 10 συχνότερα διαφημιστικά κόλπα χειραγώγησης που χρησιμοποιούνται στη μεταμόσχευση μαλλιών. Στη μεταμόσχευση μαλλιών ο σκοπός σου πρέπει να είναι ο εξής. Να νιώσεις δικαιολογημένη σιγουριά ότι το αποτέλεσμα που θα έχεις θα είναι φυσικό και πυκνό. Αυτό οι διαφημιστές το ξέρουν και επειδή στις περισσότερες κλινικές δεν πρόκειται να το έχεις αυτό και το ξέρουν, προσπαθούν να σε αποπροσανατολίσουν με 3 βασικούς μηχανισμούς και 10 παραδείγματα που θα σου δείξω. Ποιοι είναι αυτοί οι μηχανισμοί? Νούμερο 1. Προσπαθούν να κατεβάσουν την κριτική σου σκέψη ώστε να μειώσεις τις απαιτήσεις σου, κάνοντάς σου τα πράγματα είτε εντυπωσιακά εύκολα και άνετα, όπως κάνουν στην Τουρκία που τους καλύπτουν ξενοδοχεία, μετακινήσεις, αεροπλάνα κτλ. Ή κάνοντάς τα εντυπωσιακά κυρίως στο κομμάτι της τιμής. Δηλαδή να είναι πολύ χαμηλή η τιμή ώστε να πεις ρε γαμώτα δεν πειράζει, μωρέ, τι είναι, 2.000, πάω να τα δώσω και ό,τι γίνει. Νούμερο 2. Σου παρέχουν ψευδοενδείξεις αποτελεσμάτων και ικανοτήτων αντί για αποδείξεις. Δηλαδή, αντί να σου δείξουν αποτελέσματα, έστω και σε φωτογραφίες, πόσο μάλλον σε βίντεο, αντί να σου δείξουν αποτελέσματα, σου λένε ναι, αλλά είμαστε 50 χρόνια κλινικοί. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με τα αποτελέσματα. Και τρίτον, προσπαθούν να σε εντυπωσιάσουν με εντελώς άσχετα πράγματα, σαν τα παγόνια που ανοίγουν τις ουρές τους, αντί να σε εντυπωσιάζουν με τα αποτελέσματά τους. Πάμε να δούμε λοιπόν. Ένα άλλο κλασικό διαφημιστικό τρίκ, το οποίο πρέπει κανείς να προσέχει πάρα πολύ, είναι τις φωτογραφίες πριν μετά που βλέπει. Έχω δει σε πάρα πολλές κλινικές, ακόμα και θεωρητικά σοβαρές κλινικές, όπου πάει ένας ασθενής με αρκετή κάλυψη εδώ πέρα, εγώ μπορώ να τη δω ακόμα και με το κοντοκουρεμένο μαλλί, που του έχουν κοντοκουρέψει το μαλλί, του βάζουν 1.500-2.000 τριφλάκια και μετά βγαίνει έτσι. Ενώ στην πραγματικότητα έχει αρκετά μαλλιά εκεί πέρα, αλλά επειδή του το έχουν κουρέψει γουλή, το άπειρο μάτι θα το θεωρήσει ότι είναι ένα άδειο κεφάλι. Δεν είναι. Πρέπει να προσέχετε πολύ καλά τις φωτογραφίες που βλέπετε, από αυτούς τους ελάχιστους που μπορεί να έχουν και υψηλής ποιότητας φωτογραφίες, γιατί άμα δείτε όλα τα site στην Ελλάδα, οι φωτογραφίες είναι τραγικές. Πλέον στο κάθε κινητό έχουν φτάσει τα κινητά να έχουν φωτογραφίες 100 MP. Και θέλεις να μου πεις ότι δεν μπορείς να τραβήξεις μία πιο ευκρινή φωτογραφία, να έρθεις λίγο πιο κοντά, να δούμε λίγο τη λεπτομέρεια. Αυτά προφανώς είναι προσλητικά για την νοημοσύνη σας, αλλά δεν είναι όλοι ψαγμένοι. Η συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών, όταν ξεκινάνε το ταξίδι του στη μεταμόσχευση μαλλιών, είναι τελείως άπειροι και είναι καλόπιστοι. Πιστεύουν, βλέπουν αυτές τις φωτογραφίες, σου λένε πω, κοίτα, από φαλακρός έγινε έτσι. Όχι. Πρέπει να φροντίζετε να πιστεύετε φωτογραφίες όπου το μαλλί δεν είναι κουρεμένο γουλί και έχει κάποιο μήκος. Μόνο τότε ξέρεις τι τριχοφυΐα υπήρχε πριν και πόσα είναι αυτά τα οποία προσθέθηκαν ώστε να καταλάβεις αν πέτυχε η μεταμόσχευση ή δεν πέτυχε. Άλλο θέμα στο οποίο είναι πολύ σημαντικό είναι οι φωτογραφίες αυτές να είναι καλά φωτισμένες, να είναι κοντινές, να είναι σε πολλές πόζες και να είναι και με μαλλιά βρεγμένα. Σας εγγυώμαι ότι αυτό δεν θα το βρείτε πουθενά παρά μόνο στο δικό μου το site. Γιατί? Δεν ξέρω. Ακόμα και εγώ απορώ. Και μην ανοίξω το στόμα μου για τα βίντεο, ας τα αφήσουμε τα βίντεο. Ακόμα και στις φωτογραφίες όπου βλέπετε, αν τα στάνταρτ σας είναι τόσο χαμηλά και σας αρκούν οι φωτογραφίες, τουλάχιστον ζητήστε να δείτε φωτογραφίες οι οποίες να είναι πραγματικά πιστικές. Μην κοροϊδεύετε τον εαυτό σας και αφήνετε να σας πείθουν με μια φωτογραφία, με μια πόζα έτσι, με μια πόζα έτσι, με μια πόζα δεν ξέρω και εγώ τι. Θα πρέπει να ζητάτε φωτογραφίες σε υψηλή ανάλυση και close-up. Δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο της σειράς κόλπα στη μεταμόσχευση μαλλιών, προκειμένου να είσαστε ενήμεροι και να προστατεύσετε τον εαυτό σας από επιτίδιους και από κακούς επαγγελματίες. Με τη γνώση που σας δίνω μέσα από αυτά τα βίντεο, έχετε όλα τα όπλα για να αμυνθείτε, να προστατεύσετε τον εαυτό σας και να καταφέρετε να πάρετε μία σωστή, όριμη απόφαση για τον ποιον θα εμπιστευτείτε στη μεταμόσχευση μαλλιών σας.